My message is that they shouldn't look us down because we are Qataristas. Most Qataristas, they are intelligent. They have things to offer. Qatarista is just a job. Doesn't have to label you as a human being. It's a job, but they still have to respect you as a human being. Η θεία όλα με ειδικούς λαμπρινδικούς σκόπους μπλε κλέρ. Δοκιμάστε το. Είμαστε στα Σκόπια και ήρθαμε για μία παράσταση που την έχουμε παίξει σχεδόν σε όλη την Ευρώπη και στο Ντουμπάι. Έχουμε πάει Παρίσι, Λιόν, Φράιμπουργκ, Μπερλίν, Ντόσιντορφ, Λουμπιάννα, Βαρσελόνα, Πορτογαλία, Μπρέμεν, εκεί που παντρευτήκα. Μαδρίτη, Ναι. Μιλάνο, Ιταλία, Ριβαντάβια, Πορτογαλία, Λιθουένια. ναι. Ντούσελντορφ, Δρέσδεν. Το είπες αυτό. Λέγομαι Ρωσίτσα. Είμαι από τη Βουλγαρία. Γεννήθηκα στη πόλη Παζαρτζίκ. Η μάνα μου δούλευε σαν νοσοκόμα. Ο πατέρας μου ήταν δάσκαλος φυσική και γαλλικά. Η μαμά όταν έγινα 8 μηνών με έδωσε στη γιαγιά μου. Μεγάλωσε εκεί στο χωριό. Ήταν η μάνα μου. Τελείως. Αυτή με αγκάλαζε, αυτή με μεγάλωσε, αυτή με μάθανε πώς να μαγειρεύω, τι να κάνω. Την έλεγα μαμά, γκραντ μαμά. Και όταν πέθανε, την έβλεπα στον ουρανό. Έλεγα, είναι εκεί και με κοιτάει, τι κάνω. Το έκανα σωστά αυτό? Είπα ψέματα? Δεν τα της άρεσε. Δηλαδή από πάνω με έκανε σωστό άνθρωπο. Γεννηθήκα στην Κόριτσα. Ο πατέρας μου δούλευε σαν αξιωματικός της ασφάλειας, σπούδαζε στη Μόσχα, δούλευε εκεί κάποια χρόνια και στην πρεσβεία. Ήταν μορφωμένος άνθρωπος. Η μαμά μου ήταν νοικοκυρά. Μεγαλώσε 4 παιδιά και έμεινε στο σπίτι. Με λένε Φρένταλιν Resurrection. Είμαι από τις Φιλιππίνες. Έχω 3 ονόματα. My English name is Mabel, second name Francesca, and my African name is Matsidiso. Σημαίνει προστάτη. Η μαμά μου είναι δασκάλα, ο μπαμπάς μου είναι στρατιώτης. Έχω τώρα τη μάνα μου μόνο που ζει, ο πατέρας μου δεν ζει. Η μάνα μου δούλευε σε ένα εταιρεία αμερικάνικη ασφαλιστική. Οι γονείς μου ήταν αγρότης. Η μάνα μου δούλευε στα καπνά και ο πατέρας μου ήταν χειριστής στο κολχόζ. Κολχόζ είναι ένα συγκρότημα που δουλεύανε όλοι μαζί και παίρνανε είδε λεφτά μαζί. Doamne, ce sunt negri munții, Doamne, ce sunt negri munții, Doamna, când se duc recruții. Δεν ξέρω, ο κομμουνισμός μου φαινότανε τότε που ήμουν παιδί, μου φαινότανε καλύτερο σύστημα του κόσμου. Ήμασταν πιο ευτυχισμένοι, έτσι τότε σκεφτόμασταν, ότι είμαστε πιο ευτυχισμένοι από όλους. Ότι μας λέγανε στις άλλες χώρες υπάρχει τέτοια φτώχεια, δεν είναι ελεύθεροι, είναι σκλάβοι, τρώνε από τα σκουπίδια. Και αυτό το πιστεύαμε, αυτά νομίζαμε, ότι όντως έτσι είναι. Αυτό νομίζαμε. Είχε πάρα πολλά πράγματα ωραία. Πώς ήταν η ασφάλεια, η παιδεία, η υγεία. Αλλά σε κάποια άλλα πράγματα πιστεύω να μας έκανε κακό. Αν θα το πω από την απόψη της φιλοσοφίας, θυμάμαι ότι ο Μάρξ είχε πει ότι το σύστημα, το σοσιαλιστικό, μπορεί να γίνει σε
μια χώρα που έχει μια κατάσταση οικονομική. Μόνο έτσι μπορεί να προχωρήσει παραπέρα. Η Αλβανία ήταν πολύ πίσω, ήταν φεουδαλισμό, δηλαδή 80% του λαού ήταν αλφαβέτ. Δεν ξέρανε να γράφουν άστα τα χωριά, άστα την οικονομία, άστα την... Δηλαδή ήταν πολύ πίσω. Αυτό έλαβε Χότζας και έκανε πολλά πράγματα. Ξυπνάμε και μας λένε ότι από σήμερα έχει αλλάξει ο καθεστώς, έχουμε ελευθερία, δεν τα έχουμε κομμουνισμό και όλοι σηκωτήκαμε τόσο χαρά, φωνές, κακό, όλοι στον δρόμο, στη πλατεία, με σημαία, με αυτά. Πολύ χαρά, αλλά ήταν για λίγο. Σε μία νύχτα ξυπνήσαμε και μας είπανε ότι 20.000 λέει ρούμπλες που είχα εγώ, οι 16-20 δεν θυμάμαι καν πόσα είχα, γίνανε 16 ρούμπλε. Που εγώ μπορούσα να πάρω, ας πούμε, να βάλω άλλο λίγο και να πάρω ένα σπίτι. Τώρα με αυτά τα λεφτά μπορούσα να πάρω 4 ψωμιά. Μπαίνεις στο σούπερ μάρκετ, δεν είχε τίποτα. Μπαίνεις μέσα, δεν έχεις τι να ψωνίζεις. Η κόρη μου ήταν 1 χρονός και η μάνα μου έκλεβε κρυφά γάλα από το νοσοκομείο, σκόνη, για να μου φέρνει να έχει γάλα το μωρό. Περίμενα έτσι 2 χρόνια και λέω δεν γίνεται. Ο άντρας μου... Και λέω εγώ θα πάρω το πανταλόνι να το φορέσω, θα γίνω τον άντρα και θα πάω έξω. Παρόλο που πρέπει η γυναίκα να είναι στο σπίτι και να βγει ο άντρας. Και έτσι έφυγα. Γενικά φεύγανε οι γυναίκες πιο πολύ, πουλάγανε τα σπίτια, πουλάγανε τα πάντα και πηγαίνανε παράνομο με τα πόδια μέχρι Ρουμανία και από εκεί Βουλγαρία και περπατάγανε μόνο τη νύχτα, γιατί την μέρα ήταν επικίνδυνο να μην τους πιάσουνε. Εγώ δεν ήθελα να φύγω. Η μάνα μου θέλει να φύγω. Μα, kumusta na po kayo? Kumusta na po ang mga kapatid ko? Έχει φτώχεια και εκεί. Τα παιδιά εκεί πέρα φεύγουν γιατί δεν βρίσκουν εύκολο δουλειά. Γιατί ξέρεις, έχουμε μεγάλο population. Δεν ήταν τόσο εύκολο να δεις έναν άσπρο εκεί που μεγάλωσα και δεν μπορούσαμε να πάμε και στην πόλη, γιατί στην πόλη ήταν ξεχωριστά. Μαύρο από εδώ, άσπρο από εδώ και έπρεπε να ξέρεις πού πρέπει να είσαι, σε ποιο γραμμή και να μην κάνεις και λάθος. Όταν ήμουν 16 έπρεπε να πάω να βρω δουλειά. Να προσφέρω κι εγώ κάτι στην οικογένειά μου. Γιατί δεν μπορούσαν να μας αγοράζουν τα πράγματα να πάμε σχολείο. Γι' αυτό σταμάτησα. Μου κάνεις, δεν θέλω να κλάψω και μου πας πίσω και δεν ξέρω αν μπορώ να είμαι comfortable να τα πω. Ο πατέρα μου το πείρασε ότι στην Ελλάδα δούλευα ως καθαρίστρια. Ήταν μορφωμένος άνθρωπος. Το ίδιο ήθελε και τα παιδιά του. Εγώ σπουδάζα πολιτικές επιστήμες, συγκεκριμένα φιλοσοφία και έγινα καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο του Κόμματος που διδάσκα σεμινάρια μαρξισμού και σεμινάρια για την ιστορία του κομμουνισμού. Στο κολέγιο σπούδασα δασκάλα μουσικής και στο Πανεπιστήμιο μαέστρο της χοροδίας και φωνητική. Επειδή είμαι καλή σε ζωγραφική, η μάνα μου λέει γιατί δεν πας να κάνεις architecture. Τελικά αυτό σπούδασα, γιατί αυτό θέλει η μάνα μου. Δούλευα σε ένα ξενοδοχείο που το είχε έναν Έλληνας. Μετά άρχισα να κάνω modeling. Εντάξει, και έβλεπα τώρα με το modeling άνοιξε πιο πολύ τα μάτια μου. Εξωτερικό, εκείνη και το άλλο. Ελλάδα, πού είναι η Ελλάδα? Ούτε στο χάρτη δεν ξέραμε. Τότε ο πατέρας μου του έλεγα θα πάω στην Ευρώπη και αυτό, ξέρεις, βρήκα έναν άσπρο που θέλει να μου πάει και μου λέει τα προσέχεις εκεί, δεν ξέρεις τι γίνεται, μπορεί να σε φάνε ζωντανή. Τέτοια πράγματα, κατάλαβες.
Το σπίτι μου είναι Ελλάδα. Εδώ και έχω και δουλειά και έχω και σπίτι. Μ' αρέσει η μουσική της Ελλάδας πάρα πολύ. Δεν φαντάστηκα ποτέ ότι μπορώ να ερωτευτώ τόσο πολύ μουσική σε μια ξένη χώρα που ήταν εντελώς ξένη χώρα εμένα. Όταν ήρθα στην Ελλάδα, παγοητεύτηκα. Γιατί αρχίζω να μου βάλει η θεία μου να δουλέψω στο σπίτι και αισθάνομαι σαν έχει κατεβάσει το επίπεδο μου. Έχεις δύο δρόμους. Ή θα πέσεις κάτω και θα πεθαίνεις, ή πρέπει να στέκεσαι όρθια στα πόδια και να πάρεις μία απόφαση ότι θα πολεμήσω. Και θα πολεμήσω σκληρά να καταφέρω να αλλάξω την ζωή μου και στα παιδιά μου. Νόμιζα ότι θα έρθω για 3 μήνες μόνο, να βγάλω κάποια λεφτά και να γυρίσω. Όλοι έτσι ερχόμασταν, για λίγο, και μένουμε εδώ χρόνια. Έκλαιγα πάρα πολύ, ναι. Αλλά έκλαιγα μόνη μου, όχι μπροστά σε κανέναν. Το βράδυ όταν έπεφτα στο κρεβάτι, μόνο εκεί. Μετά όλη την ημέρα χαμόγελο. Γιατί να σε λυπητούνε? Δεν χρειάζεται. Έχεις μια αξιοπρέπεια. Δεν ήθελα ποτέ κανένας να με λυπηθεί. Κανένας. Τι δουλειά ξέρεις να κάνεις? Όλα. Babysitting. Να καθαρίσω και να συντηρώσω. Τα πάντα. Έχεις καμιά αρρώστια? Τίποτα. Πονοκέφαλο. Όχι. Μία χαρά είμαι. Άνοιξε να δω τα δόντια σου. Και στην Ελλάδα I experience racism. Αλλά δεν με πείραξε τόσο πολύ γιατί είναι κάτι που μεγάλωσα με αυτό. Ήξερα. What's a racist? Όλο αυτό το καιρό που ήμασταν στη στέγη που κάναμε την παράσταση, κάθε φορά όταν έπρεπε να πω για τη Χρυσή Αυγή. Και εγώ φοβόμουν. Η καρδιά μου ρε παιδιά και λέω τώρα κάποιος τα γουρλιάζει. Εγώ γι' αυτό πάντα, ερχόταν ο Σέρβιος κάτι βράδυ να με πάρει από τη στέγη, επειδή φοβόμουν, επειδή μιλάω για Χρυσή Αυγή. Μιλάω που αυτό. Ναι, φοβόμουν. Μετά την παράσταση έχουν έρθει οι Έλληνες που λέγανε σας έχουν συμβεί τέτοια πράγματα, ντρεπόμαστε που είμαστε Έλληνες. Ναι. Και αυτό για μας ήταν μια, δηλαδή σαν να βρεις το δίκιο σου, να ευχαριστιέσαι, δηλαδή η δουλειά σου δεν πήγε τζάμπα, το κόπο σου δεν πήγε χαμένη. Μου πήρε τηλέφωνο, ήμουνα στη δουλειά. Νόμιζα είναι part-time. Τι τα καθαρίσω το σπίτι και άρικα. Λέω εγώ άστο. Μετά όμως ο ανιστή μου πήρε τηλέφωνο. Και μου λέει, επιτρέπετε να σας κάνουμε συνέντευξη. Και λέω εντάξει. Αλλά δεν είμαι ηθοποιός. Λέω εγώ καθαρίσω σπίτι και πως έχω μια γιαγιά. Ναι, τι περάσει λέει. Και κλείσαμε ραντεβού. Και έπατα σακ. Εγώ δεν περίμενα. Ήμουν σίγουρη ότι θα με πάρει. Δεν ξέρω γιατί, αλλά ήμουν σίγουρη. Το ήθελα πολύ. Και όταν θες κάτι πάρα πολύ, γίνεται. Νόμιζα είναι μια φάρσα. Λέω στον άντρα μου, τι βλακίες λέει. Αυτοί τώρα με κοροϊδεύουν, είναι βλακεία. Τα πιέξω εγώ στη στέγη, τα μας πληρώσουν, τα μας βάζουν έσημα, τα πάμε Μόναχο, έξω, όλα πληρωμένα. Βλακίες, μας κοροϊδεύουνε, λέω. Εγώ θυμάμαι την πρώτη φορά που συναντηθήκαμε, είμαστε στην στέγη πάνω. Που σας είδα όλους. Και για την πρόβα. την πρόβα. Και βλέπω τη Ρωσίτσα να μιλάει για το άντρα της, να μιλάει για το ένα, το άλλο. Λέει, Παναγία μου, τι λέει αυτή, τα ρίχνει όλα. Είδα ευκαιρία να βγάλω όλα από μέσα μου. Όχι, λέω, αυτό δεν θα γίνει με μένα. Και με τον τρόπο που τα έλεγε. Ναι, γέλια να μας έχει πιάσει γέλια. Ναι, αλλά το λέει αληθινά. Όταν λέει δεν μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει αυτό, δεν σου πάει, δεν σου πάει. Η Βάλια πολύ ευαίσθητη. Πολύ ευαίσθητη. Έκλαιγα συνέχεια στις Έκλαιγα πρόβες. συνέχεια. Κάτι Θυμάστε που να λέει, γίνει μια και φορά τα λέω, κλάματα τρέχανε. Και λέω, ρε παιδιά, τι να κάνω να μην κλαίω, τι να κάνω να μην κλαίω.
Ναι, και μετά που σας έφερα και τα φαγητά με καυτερό, μετά σταμάτησες να κλαις για λίγο. Από καυτερά, Οι γυναίκες είναι ήρωες. Κάνουν ετησία τη ζωή τους για τα παιδιά τους, για την οικογένεια. Αυτό πιστεύω. Θέλουμε να δώσουμε ένα μήνυμα στις γυναίκες ότι είμαστε δυνατές, ότι έχουμε φωνή. Αυτό. Είμαστε στα ίσια με τους άντρες. Δεν είμαστε γυναίκες, αλλά είμαστε στα ίσια. Να μην πω και πιο πάνω. Συγγνώμη ρε παιδιά. Το έργο έχει πολλά μηνύματα. Πρώτο μήνυμα είναι πολιτικό. Δηλαδή, τι κάνουν οι κράτη με τους μετανάστες, με τους νόμους, πώς συμπεριφέρονται με τα χαρτιά, με όλα αυτά. Δηλαδή, τι τραβάει ο κόσμος που πάει σε μια ξένη χώρα, που έχει αφήσει πίσω μια ολόκληρη ζωή και πάει τώρα να ξεκινήσει μια ζωή καινούριο και τι τραβάει. Πολύ δύσκολο. Αυτό είναι το πιο δυνατό. Και άλλο μήνυμα είναι και η φωνή της γυναίκας. Τι μπορεί να κάνει μια γυναίκα, οι μετανάστριες και στον κόσμο. Τι μπορεί να καταφέρει μόνη της, σε μια ξένη χώρα, να μεγαλώσει παιδιά, είναι ένα μήνυμα που μπορεί να καταφέρνει. Θέλω να σου πω ότι είμαστε σαν την σταχτοπούτα. Δηλαδή ξυπνάς την άλλη μέρα και είσαι με τη σφουγρόπανο. Σήμερα περνάς ωραία και καλά και αύριο... Ναι, ακόμα δεν έχουμε πιστέψει ότι κάνουμε αυτό που κάνουμε. Ναι. Δηλαδή είναι σαν να ζείτε ένα όνειρο σε κάτι. Ναι, αλλά ξυπνάμε μετά. Είναι. Για εμάς, τουλάχιστον για μένα είναι όνειρο. Είναι το όνειρο, ναι. Πολλά έγινε και μετά πάλι αρχίζει. πολλά άλλαξαν. Ένα βαθύ όνειρο και μετά πολύ τέτοιο δυνατό ξύπνημα. Memory is important only if it helps us as experience to become better people in the future. If it doesn't help us to be better, it's senseless. If the memory is just about something which is frustrating us, it's really better to try to live. So I think that out of that terrible past, we can use that to become better people. During the 4 years of the siege of Sarajevo, we had just institutional theaters, 57 theater premieres, which is much more than our institutional theaters produce in 4 years in these days. That we had 2,000 performances played during the war. In Sarajevo, people felt the need for art as a basic human need. So the fact that we have this pretty strong artistic scene in Sarajevo, it's partly result of that and part of being aware that art is much more than fun. For 4 years, every day I was awakening, thinking, will I be killed on that day? And on daily basis, listening how some of my friends, my neighbors were killed. And I was just hoping, will I be able ever to see, you know, this part which is beside the horizon of Sarajevo. That was my planet. At that moment, it became more like a prison. Artists were doing, they wish to make
sense out of that prison. What we could do in that moment to remain humans was to do the art, to watch the art, to be, you know, just normal human beings. International Theatre Festival MES was founded on 1960, which means that it's much older than any of us who is working today in this festival. The Clean City is the performance which we consider extremely important in sense of relation to other human beings. Unfortunately, this situation that we are facing into this performance is something that in this year we have in this performance on the stage, but unfortunately it's the story that we are all facing on everyday basis in our real life. We are here also to remind the people that being good is one of our missions. Καθαρή Πόλη είναι μια παράσταση που ανήκει στο είδος του θεατρικού ντοκιμαντέρ. 5 γυναίκες μετανάστριες, καθαρίστριες από 5 διαφορετικές χώρες, ανεβαίνουν πάνω στη σκηνή και λένε τις ιστορίες τους. Στο θέατρο ντοκιμαντέρ ή στο θέατρο της πραγματικότητας, οι άνθρωποι που ανεβαίνουν στη σκηνή είναι οι άνθρωποι που έχουν βιώσει τις ιστορίες τους. Δηλαδή ανεβαίνουν πάνω στη σκηνή και μοιράζονται με το κοινό τις βιογραφίες τους, τα προσωπικά τους βιώματα, σε αντίθεση με το κανονικό θέατρο που ξέρουμε, στο οποίο ένας ηθοποιός ανεβαίνει πάνω στη σκηνή και ενσαρκώνει ένα ρόλο. Με τον Ανέστη Αζά έχουμε γράψει και σκηνοθετήσει πολλές παραστάσεις μαζί, συνεργαζόμαστε από το 2011 και η ιδέα για την Καθαρή Πόλη που έκανε πρεμιέρα το Φεβρουάριο του 2016 μας είχε έρθει 3 χρόνια νωρίτερα, όταν επιστρέψαμε από το Βερολίνο, όπου δουλεύαμε για 2-3 χρόνια και προσέξαμε ότι στην δημόσια σφαίρα, στην Ελλάδα, είχε παρουσιαστεί και επικρατήσει μια ακροδεξιά ρητορική. Μια ακροδεξιά ρητορική την οποία την έφερνε η Χρυσή Αυγή, η οποία μπήκε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο το 2012, μεταξύ άλλων με την υπόσχεση ότι θα προσπαθήσει, θέλει να καθαρίσει τις πόλεις, να ξεβρωμίσει τον τόπο. Οπότε μαζί με τον Ανέστη είπαμε να πάρουμε αυτή την φράση, αυτό το μότο, να το πάρουμε κυριολεκτικά και να αναρωτηθούμε ποιος πραγματικά καθαρίζει την Ελλάδα. Οπότε ξεκινήσαμε αυτή την έρευνα, παίρνοντας συνεντεύξεις από γυναίκες που καθάριζαν σε σπίτια φίλων ή σε σπίτια συγγενών μας. Αυτές στη συνέχεια μας πρότειναν άλλες γυναίκες που κάνουν την ίδια δουλειά. Κάναμε γύρω στις 70 συνεντεύξεις και τελικά καταλήξαμε σε αυτές τις 5 γυναίκες που είναι στην παράσταση. Αυτό που μας ενδιέφερε με τον Ανέστη είναι σε καμία περίπτωση οι γυναίκες που θα ανέβουν πάνω στη σκηνή να μην παρουσιαστούν ως θύματα μιας κατάστασης. Δηλαδή οι γυναίκες αυτές είναι πολύ συνειδητοποιημένες για το πού ζουνε, τι δουλειά κάνουνε, τι θέλουνε. Είναι ενεργά μέλη συγγραφής της σύγχρονης, με την παρουσία τους στην Ελλάδα, είναι συγγραφής και της σύγχρονης ιστορίας της χώρας. Οπότε ανεβαίνοντας πάνω στη σκηνή και ήδη από τον πρόλογο όπου η Ρωσίτσα Πανταλίεβα, πρώτη ατάκα που λέει στο έργο, είναι μετά την παράσταση δεν θέλω να δω μαστίχες κάτω από τα καθίσματα, τα οποία θα έπρεπε αυτή υπό κανονικές συνθήκες να καθαρίσει. Οπότε ήδη από την αρχή ο τόνος της παράστασης είναι ότι εμείς είμαστε εδώ πάνω και να δείτε εμάς, εμείς έχουμε το πάνω χέρι και θα ακούσετε τις ιστορίες μας. Καταλήξαμε σε αυτές τις 5 γυναίκες γιατί ήταν και οι 5 από διαφορετικές χώρες, γιατί 3 από αυτές ζούσαν σε πρώην κομμουνιστικές χώρες και πιστεύαμε ότι αυτό μπορεί να δημιουργήσει ένα κοινό αφήγημα με κοινές ιστορίες που θα μπορούσαν να μοιραστούν πάνω στη σκηνή.
Αυτό που μπορώ να πω σε σχέση με τον τρόπο δουλειάς και τον βαθμό δυσκολίας, δουλεύοντας με μη ηθοποιούς, με πρωταγωνιστές της πραγματικότητας, είναι ότι πάνω απ' όλα αυτό που πρέπει να φτιάξεις από την αρχή είναι μια σχέση εμπιστοσύνης. Δηλαδή, για να σου απαντήσει ο άλλος ο άνθρωπος όλες αυτές τις ερωτήσεις, για να σου πει πράγματα τα οποία μπορεί να μην έχει πει ούτε καν στον άντρα της ή στους φίλους συγγενείς, θα πρέπει να έχεις φτιάξει μια σχέση όπου ο άλλος βλέπει ότι και ο πρόδρομος μου έχει πει ιστορίες για τον εαυτό του. Οπότε φτιάχνεται ένα περιβάλλον εμπιστοσύνης που βασίζεται πάνω και στην ανταλλαγή. Γίνονται όλοι ευαίσθητοι, όλοι ανοίγονται. Και αυτό που είναι σχετικά ωραίο, δουλεύοντας με μη ηθοποιούς, είναι ότι δεν θα σου κάνουν πάρα πολλές ερωτήσεις. Γιατί να το πω αυτό, για πώς θα το πω, μα πριν είπα εκείνο, μα πώς... Αυτό που θα σου πω είναι ότι δεν θα ήθελα να πω αυτή την ιστορία, να μείνει μεταξύ μας. Θα ήθελα να πω και αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Αλλά δεν θα σου κάνουν τόσες ερωτήσεις που θα σου κάνουν ηθοποιοί. Και έτσι κερδίζεις και χρόνο και έτσι καταφέρνεις και να ανεβάζεις την παράσταση με 2, 3, 4 εβδομάδες σκηνικής πρόβας. Έχουν και αυτές τις δικές τους τελετουργίες. Δηλαδή, 5 λεπτά πριν την παράσταση τις έχω δει. Κάνουν και πράγματα τα οποία εμείς δεν ξέρουμε. Γιατί πριν από την παράσταση είμαστε πάνω, ετοιμάζουμε τον ήχο, τους υπέρτιτλους κτλ. Κάνουν κύκλο, προσεύχονται μαζί, λένε προσευχές. Κάνουν πράγματα τα οποία ξέρω πολύ λίγα για αυτά που κάνουν για να σας τα πω. Αυτό που προσπαθήσαμε να κάνουμε είναι να είναι μια παράσταση μικρής διάρκειας, δηλαδή είναι μόνο 75 λεπτά, η οποία να σε κάνει να αισθάνεσαι και διαφορετικά. Δηλαδή μια σκηνή η οποία είναι αστεία, ας πούμε όταν η Ρωσίτσα προσπαθεί να βάλει ρεύμα στο σπίτι της, ενώ δεν έχει χαρτιά και έχει πάρει την άδεια παραμονής μια φίλης της, με την οποία δεν μοιάζει καθόλου, και πάει στη ΔΕΗ για να πάρει ρεύμα. Αυτή είναι μια αστεία ιστορία. Επειδή είναι αστεία, όπως τη λέει η Ρωσίτσα. Το χιούμορ που φέρει η παράσταση έχει να κάνει πάρα πολύ και με τις ίδιες. Κατά πώς είναι αστείες και ως άνθρωποι. Νομίζω το ελληνικό θέατρο πάσχει από μια σοβαροφάνεια, δηλαδή από τη στιγμή που θα γελάσει κάποιος ή θα γίνει κάτι αστείο πάνω στη σκηνή, πάβει να είναι κάτι το οποίο είναι σημαντικό, είναι βαθύ. Με αυτό διαφωνούμε, προσπαθούμε στις παραστάσεις μας αυτή η ιστορία που κατά βάθος είναι τραγική να παρουσιαστεί με κωμικό τρόπο, γιατί έτσι μας βγήκε. Και μετά στη συνέχεια όταν η Μέιμπελ μιλάει για το Apartheid, εντάξει, να μείνεις κάπως ήταν δύσκολα. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να παρουσιάσουμε διαφορετικές ιστορίες, εναλλακτικά αφηγήματα για τη χώρα μας, γιατί συνήθως ακούμε και κριτική του στυλ ασχολείστε συνέχεια με τους ξένους και με τους πρόσφυγες κτλ. Μαζί με τη Βοσνία έχουμε παίξει σε 16 διαφορετικές χώρες, σε 37 ή 38 πόλεις. Οι γυναίκες μας λένε πάντα ότι η παράσταση για αυτές ήταν ένα μεγάλο δώρο στη ζωή τους, γιατί μέχρι τον Φλεβάρι του 2016, όταν πήγαν πρώτη φορά να παίξουμε στο Μόναχο, δεν είχαν ταξιδέψει σε άλλες χώρες εκτός από την Ελλάδα. Δηλαδή, τις περισσότερες φορές είχαν κάνει απλώς ένα ταξίδι στη ζωή τους. Είναι η πρώτη φορά που παίζουμε σε μια χώρα ή σε μια πόλη που σε ένα πολύ πρόσφατο παρελθόν είχε πόλεμο. Οπότε, είναι η πρώτη φορά, δεν έχω ξανάρθει εδώ πέρα, δεν ξέρω και πολλούς σκηνοθέτες, δεν ξέρω το θέατρο, δεν ξέρω τον κινηματογράφο, τις τέχνες της Βοσνίας. Οπότε αυτό το κομμάτι το καλλιτεχνικό είναι ένα ερωτηματικό για μένα, της πόλης. Συνήθως, οι πιο ωραίες παραστάσεις που έχουμε κάνει είναι αυτές όπου ο γυναικείος πληθυσμός αναγκάστηκε και αυτός να μεταναστεύσει.
Ça va. Il y a tout à l'heure. Ești acasă ori ești la Oaia Gnidă, la birou? Și diferență de oră. Salut! Ce faci? Unde ești? Unde ești? Ден в те сме били като Μόνο, ναι, το ξέρω. Μπορείς να σχέδω. I don't know how I panic in the city. How can you live without your bodyguard? Yeah, I'm tired. Because they're waiting. And it's not fair for them, they wait. No, I'm joking, man. Come on, you're joking. You didn't mean it. I had a good time. But I had, I said, Ala, ito na menos to Castro. What did you do? This is the Spit of Dracula. This is Villarreal, the Spit of...
Όχι, το βάλω πιο σκούρο. Κάτσε εκεί, Ροζή, μη κουνιέσαι εκεί με το κραϊόν, κάτσε μέχρι να τελειώσω εγώ εδώ. Τι σου κάνεις εσύ? Καλύτερα. Καλύτερα, Η ζωή εκεί. Θα κάτσει μέχρι στο τέλος. Αυτό πήγαμε στο Διέντοτη μαζί. Στην Αγγλία. Της αρέσει. Γιατί θα στιγνώσει μετά. Σε μένα θα έρθει. Καλύτερα να είσαστε μαζί. Ποιος θα έρθει να μας λύσει αυτό το πόλι, ναι? Τι ώρα είναι? Τώρα 20:42. Sorry, Δίτα μου. Φτάνει. Πολλά. Αρκετά. Αρκετά. Πάμε. çalıştırıyorum.
Anne ne yapıyorsun? Pilav. Yanında bir şey var mı? Fasulye var. Şimdi ne yapacaktım? Resmi mi? Şekeri. Nerede? Lan ben mi yardım edeceğim? He. Abla bottan nereden geliyor sipariş ettiğin? Bilmiyorum ki, dur bakayım. He? Bilmiyorum. Baksana bir. Dur bakayım. Hane şube neresi? Neresi? Erguvan diyor. Nereden Şube. geldiği yazmıyor mu? Aa. Yazması lazım şehir olarak. Prenses, Efendim. kalkmayı düşünmüyor musun hiç? Selma yardım ediyor ya. Ah, iyi ki Selma var. Yoksa yandık. Evet, ben kimim ki? Siz bunu karıştırdınız değil mi düzgünce? Ben karıştırdım. Hiç düzgün karıştırmamışsın yani. Belli oluyor senin karıştırdığın. Yemeği koyacaksan Vermeyeceğim sana o zaman ben de. Çok teşekkür ederim Elif Hanımcığım. Buyurun beyefendi. Ah ablasının Ben size hizmet tatlısı, edeyim. ah ablasının canı. Ah. Şimdi işi var bak şimdi. ver ben koyayım, ver utanma ver. Sen de bırak. Evet hadi teyze ama sizsiniz.
Anne ne yaptın bugün? Ne yapacaksın işte yani çalıştık. Havaya baksana ya. Bugün nasıldı, şimdi nasıl? Vallahi sabah kara kara bulutlar vardı. Nasıl yağmur yağıyordu? Belim ağrıyor ya. Düştün o kadar normal. Ama düşmeden önce ağrıyordu zaten. Saat kaç? Klasik Terk artık mi benim oynuyor? düşmelerim. Saat Bir kaç? camdan düşerim bir ara. Bakayım. Saat kaç? Saatim yok ki. Kaç desem acaba? 6.30. Tamam. 10'da kapanıyor da. Sen nereden baktın? Sen nereye gideceksin? AVM'den mi baktın? Ahmet'e mi? Gideceksin mi bu saatten sonra? Gideceğim tabii. Yarın öyle değil fiyatları. Bugün indirim var ya. Bugün Black cash. Yakalasaydın babanın kuyruğundan. Babamın kuyruğundan nasıl yakalayayım anne? Yok ki deme yakalayasın. Ah ah. Keş ya. Ev tipe bak ev kendi. Mesut bundan mı evlenecek Ömür? Bitti yani dönüyoruz. İyi. Bir şeyler bana bak. Bir şey ister misin? Bir şey biliyor musun? Κυρίες και κύριοι, όταν τελειώσει η παράσταση, δεν θέλω να βλέπω κάτω από τα καθίσματα τσίχλες. Τα μπουκάλια με το νερό, δεν τα πετάτε κάτω. Πήρες μέσα. Πάρε το έξω μαζί σου. Το ταγκό της Αθήνας με πόδαρη γαστά και αγάπη που πλάει και εσύ χαμογελάς και η καρδιά μου χτυπάει. Μόλις άνοιξε την πόρτα, είδα μπροστά μου 5 αγόρια. Κοιμήθηκα τα παιδιά μου και τα κλαisa. Μόλις με είδε, μου είπε «Σου απογορεύω να κλαις μπροστά στα παιδιά μου. Θα κλαις μόνο τα βράδια όταν πέφτει σε ύπνο στο κρεβάτι. Μ' ακούς?» Από εκείνη την ημέρα περίμενα πώς και πώς να έρθει το βράδυ να πέσω στο κρεβάτι και να κλάψω. İlk başta çok zordu. Çok zor çalışıyordum ağır şartlar altında. Hasrediğim zor şart dediğim insanlar 6 aylık kirlenmiş evleri. Çok büyük. Yani 3 günlük işi bir günde yapmamızı istiyorlardı. Ve 3 günlük işi bir günde yaptığımı biliyorum. Yani hiç dinlenmeden. Yani sabah 8'de 7'de başlayıp akşam 9-10'a kadar çalıştığımı biliyorum. Kadının bir tanesi 4 katlı villayı bana bir günde temizlememi istedi. Ve bitmediği için kadın beni eve kilitledi. Çıkmama izin vermedi. Ve ertesi günde ameliyat olmam gerekiyordu. Yani kızı okuldan gelip çıkarttı ve ben ağlayarak eve geldim. Buna benzer çok oldu. Sinirlerim bozuldu. Çünkü yoruluyorsunuz. Bir tane ev temizleyip 4'ten sonra ofis temizlediğim oldu 12'ye kadar. Yorgunluk, sinirlerim bozuluyor, çocukların var, sorun oluyor. Eve gelmek zorundasın, yemek yapmak, onlarla ilgilenmek zorundasın. Küçükken dersleriyle ilgilenmek zorundasın. Yani tek başına olunca çok duygusal, çok ağladığımı bilirim. Ben zaten daha önce de kendi isteğimle evlilik yapmadım. Ailemin zoruylaydı.
Bir tane evden mesela temizliğe gittim. Adamın çıkması gerekiyor. Yani kapıcı tanıdık. Dedi çıkacaksın. Çıkmadı adam. Akşama kadar resmen asıldı yani. Ben temizliğimi yapamadım. En sonunda tekrar kapıcıyı aradım telefonla da. O geldi. Ben çıktım evden. Ben camdan atlamaya kalktım bir keresinde. Öylelikle uzaklaştırdım. Düşünün. Yani gitme şansımız olmadı hiç. Yani bizim hayallerimiz küçüktür köyde. Biz sadece çalışırım. Yani normalde olur ama bizde yok. Çocuklar gezer. Ben evde hafta içi çalışırım. Hafta sonu çalışırım ya da çalışmazsam evde temizliğimi yaparım. İşte çamaşır yıkarım. Evle uğraşırım. Öyle bir şansımız yok. Öyle bir eşimiz yok. Thank you very much. We will come tomorrow as well. We'll see you tomorrow. Άνοιξε φως, άνοιξε φως. Good night. Aynen sizin anlattıklarınızı yaşadık. Aynen sessiz kalmayı tercih etmek zorunda kalıyoruz. Kendi ülkemizde olmamıza rağmen bizim için de geçerli. Onlar her zaman haklı, her zaman haklı çıkacaklardır. Çıkıyorlar da zaten. Susmak zorundayız. Ya da orayı terk etmek zorundayız. Daha kötüsünden korunmak için. Yapacak başka hiçbir şeyimiz yok. Πώς είναι η δουλειά εδώ σαν καθαρίστια? Yani ilk başta gittiğim yerlerde ilk birkaç sene, 5 sene falan bayağı kötüydü. Bayağı küçümsemeler. Aynı sizin anlattıklarınızı yaşadık. Yani uygunsuz teklifler. Bu tür şeylerle karşılaştık ama sonraki çok iyi, çok şükür iyi insanlarla karşılaştım. Yani şu ankilerden memnunum. İyiler. Zorlukları var ama en azından iyi insanlar. Εμείς το ίδιο πράγμα. Το ίδιο πράγμα και στην Ελλάδα εμείς. Στην Ελλάδα. Μέρη που βρίσκαμε το σωστό άνθρωπο. Τώρα που έπαιζε δηλαδή σεισμό στην Αλβανία, τρέξανε όλοι να με πάρουν τηλέφωνο, να νοιάζουν για μένα. Αυτό θα πει άνθρωπο. Συμπεριφορά άνθρωποι. Ανθρώπινη. Μπράβο, άνθρωποι. Και ευχαριστώ που ήρθες. Thank you for coming. Να είσαι δυνατή για τα παιδιά σου και όλα να είναι λίγο καλύτερα.